δημιουργία αυτής της αρχαιολογικής ημερίδας δεν ήταν άλλο από την αγάπη για τον τόπο μας. Θελήσαμε να αναδείξουμε και να γνωστοποιήσουμε στο ευρύ κοινό του Δήμου Θερμαϊκού τη μακραίωνη ιστορία και τη σπουδαιότητα των αρχαίων ευρημάτων. Για τον λόγο αυτό, η Οργανωτική Επιτροπή της ημερίδας θα θέλαμε να εκφράσουμε τις θερμές μας ευχαριστίες στον δήμαρχό μας κύριο Γιάννη Μαυρομάτη, που από την πρώτη στιγμή υποστήριξε αυτή την προσπάθεια τόσο ηθικά όσο και υλικά, βάζοντας πρώτο στο λιθαράκι και ανοίγοντας νέους δρόμους συνεργασίας μεταξύ της Δημοτικής Αρχής, της επιστημονικής κοινότητας και των πολιτών, στον διαρκή αγώνα διάσωσης και ανάδειξης της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Για τους ίδιους λόγους ευχαριστούμε τόσο τον ΔΙΠΑΚΙΦ, όσο και την τουριστική επιχείρηση Θερμαϊκού, που χωρίς και τη δική του συνδρομή η υλοποίηση αυτής της ημερίδας θα ήταν αδύνατη. Επιπροσθέτως, τα μέλη των τοπικών συμβουλίων της Δημοτικής Ενότητας Επανομής και της τοπικής κοινότητας Αγγελοφορίου για την αμέριστη συνεργασία τους στη διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης. Εμπνευστής αυτής της ιστορικής πρωτοβουλίας ήταν ο Δημοτικός Σύμβουλος και μέλος του ΔΙΠΑΚΙΦ, κ. Γιώργος Καριώτης, ο οποίος υπήρξε πρόεδρος και η ψυχή της Οργανωτικής μας Επιτροπής. Καθώς δεν ήταν εφικτό σε μια ολιγόρη ημερίδα να παρουσιαστούν εκτενώς όλα τα ευρήματα της περιοχής μας, ως εκπρόσωπος της Οργανωτικής Επιτροπής και πριν δώσω το βήμα στους ειδήμονες, θα προσπαθήσω να κάνω μια σύντομη εισαγωγική παρουσίαση των αρχαιοτήτων. Ξεκινώντας μια αναδρομή στην ιστορία του τόπου μας, μισό λεπτάκι, να ανοίξω το αρχείο. Ξεκινώντας μια αναδρομή στην ιστορία του τόπου μας, λοιπόν, θα πρέπει να γυρίσουμε πολλές χιλιάδες χρόνια στο παρελθόν, στην νεότερη νεολιθική περίοδο, δηλαδή περίπου 5.000 με 3.000 χρόνια π.Χ., καθώς τότε ήταν που ο προϊστορικός άνθρωπος επέλεξε για πρώτη φορά να κατοικήσει στον όμορφο αυτό τόπο, που πρωτίστως του παρήχε τα απαραίτητα για την επιβίωσή του. Απόδειξη γι' αυτό συνιστούν οι τεχνητές τούμπες της περιοχής. Τρεις από αυτές βρίσκονται στην ευρύτερη περιοχή της Επανομής. Μία στην περιοχή Κριτζιανά, η μεσημεριανή τούμπα στη συνέχεια και η μισότούμπα λίγο πριν τα όρια με τη Νέα Ηράκλεια. Στο μεσημέρι βρίσκονται οι τούμπες Χοτζιά και Ταουσάρι. Σε όλες έχουν βρεθεί ίχνη-κατοίκησης από την νεότερη νεολιθική ως και την εποχή του Χαλκού, 3.000 με 1.000 χρόνια π.Χ. Από αυτές, η αρχαιότερη φαίνεται να είναι η μεσημεριανή τούμπα στην Επανομή. Έχει ανασκαφεί πλήρως το 1929 από τον Άγγλο Χέρλι, που ήταν επικεφαλής μιας αρχαιολογικής αποστολής. Αποκαλύφθηκε οικισμός της νεότερης νεολιθικής περίοδου, ο οποίος εμφανίζει αλλεπάλληλες φάσεις έως και την πρώιμη εποχή του Χαλκού. Πιθανόν να πρόκειται για τον αρχαιότερο οικισμό της πρώιμης εποχής του Χαλκού στη Μακεδονία. Στην Επανομή, επίσης, εντοπίζεται ακόμη ένας νεολιθικός οικισμός, λίγο πριν την είσοδό μας στο σημερινό. Δυστυχώς, μεγάλο μέρος του έχει καταστραφεί από την ανοικοδόμηση βενζινάδικα. Κατά την εποχή του Σιδήρου και έπειτα, παλαιοί οικισμοί διευρύνονται ή δημιουργούνται νέοι, όπως μαρτυρείται από τις τραπεζιόσχημες τούμπες της περιοχής. Οι νέες αυτές πόλεις θα συνθέσουν στη συνέχεια τη γη της Κρουσίδας, που εκτείνεται νότια της κοιλάδας των Θεμούντα και δυτικά της Χαλκιδικής. Τραπεζιόσχημη τούμπα είναι αυτή των νέων επιβατών. Η τούμπα Τάμπια μεταξύ Νέας Μηχανιώνας και Αγγελοφορίου, όπου τοποθετείται με σχετική βεβαιότητα η αρχαία έννοια. Τμήμα του νεκροταφείου της πόλης των αρχαϊκών και κλασικών χρόνων έχει ήδη εντοπιστεί και ανασκαφεί, αποδίδοντάς μας σπουδαία ευρήματα. Στη συνέχεια έχουμε την τραπεζιόσχημη τούμπα στα Κριτζιανά της Επανομής. Ακόμα βλέπουμε τα ευρήματα από την έννοια. Και τέλος, η τράπεζα του Αγίου Κωνσταντίνου στο μεσημέρι. Σε όλες αυτές τις τούμπες έχουν εντοπιστεί ίχνη εγκαταστάσεων των ιστορικών χρόνων, αλλά όχι μόνο εκεί. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ο ταφικός τύμβος στο μεσημέρι, όπου ανασκάφησαν δύο μακεδονικοί τάφοι και ένας κυβωτιόσχημος του 4ου και 2ου αιώνα π.Χ. Οι τάφοι αυτοί δυστυχώς έχουν μόνο στοιχειοδός υποστηλωθεί και όχι αναστηλωθεί. Τα κατάλοιπα των ανασκαφών είναι ορατά στο κέντρο του οικισμού.
χωρίς ωστόσο να είναι επισκέψιμα και κατανοητά για τον επισκέπτη. Επιπλέον, σε άλλη τούμπα του μεσημερίου και έπειτα από μελέτη των ευρημάτων παλαιότερων αρχαιολογικών ερευνών, έχει πρόσφατα ταυτιστεί ιερό γυναικείας θεότητας, πιθανόν της Δήμητρας και κόρης ή της Αφροδίτης και Διονύσου, που χρονολογείται στην ίδια περίοδο με τους τάφους, δηλαδή μεταξύ του 4ου και 2ου π.Χ. αιώνα. Ευρήματα της ίδιας περίοδου εντοπίζονται συνεχώς σε όλη την ευρύτερη περιοχή του Δήμου, αποδεικνύοντας τον κωβικό ρόλο που διαδραμάτιζε η περιοχή μας. Μόνιμο μέλημα των αρχαιολόγων είναι η αναζήτηση και η ταύτιση των πόλεων της Κρουσίδας. Για όλα τα σχετικά και πολύ ενδιαφέροντα για την αρχαία Κρουσίδα θα μας μιλήσουν ειδικότερα στη συνέχεια η κυρία Αποστόλου και ο κύριος Τσιούμας. Σίγουρα η ίδρυση της πόλης της Θεσσαλονίκης στα τέλη του 4ου π.Χ. αιώνα διαμόρφωσε διαφορετικά το χάρτη της περιοχής, αλλά όλα τα ευρήματα συνηγορούν στο ότι η κατοίκηση συνεχίζεται αδιάλειπτα και κατά τη ρωμαϊκή και ύστερη ρωμαϊκή περίοδο, ιδίως στην ευρύτερη περιοχή της Επανομής και του Μεσημερίου. Ως ελάχιστο παράδειγμα, αναφέρουμε την ανέβρεση τάφων, αλλά και κατάλοιπα φλουριακής κατασκευής των ύστερων ρωμαϊκών θρόνων στη θέση πυργούδια της Επανομής, που εντοπίστηκε και υποδείχθηκε από τον κύριο Παζαρά. Ο κύριος Παζαράς θα μας μιλήσει στη συνέχεια και για το νεκροταφείο ύστερης ρωμαϊκής και παλαιοχριστιανικής περίοδου στο Λιμόρι, αλλά και για την παλαιοχριστιανική βασιλική του 5ου μετά Χριστόν αιώνα στον Πιεδούδη της Επανομής. Αξίζει να σημειωθεί και η ύπαρξη βασιλικής στο Μεσημέρι, τα αρχιτεκτονικά κατάλοιπα της οποίας είναι ορατά στην κορυφή της τράπεζας του Αγίου Κωνσταντίνου. Στην κυρίως βυζαντινή περίοδο, ο Δήμος Θερμαϊκού εντάσσεται στο κατεπανίκιον Καλαμαρίας, για τους οικισμούς του οποίου έχουμε αρκετές πληροφορίες από τα έγγραφα που φυλάσσονται στις μονές του Αγίου Όρους. Ωστόσο, δεν έχουν εντοπιστεί μέχρι στιγμής αρχαιολογικά στοιχεία που να τους ταυτίζουν. Εξαίρεση αποτελεί η ανέβρεση λακκοειδών τάφων μεταξύ του 13ου και 15ου αιώνα που ανασκάφησαν στο Μεσημέρι, στην περιοχή που και σήμερα βρίσκεται το σύγχρονο νεκροταφείο. Ένας από τους βυζαντινούς αυτούς οικισμούς ήταν και τα Κριτζιανά στην Επανομή, που κάποια στιγμή αργότερα, άγνωστο ακριβώς το πότε, εντάχθηκε στη δικαιοδοσία της Μονής της Αγίας Αναστασίας. Στα 1530, εκεί χτίζεται η νομεδόρφη της Αγίας Αναστασίας, που συντίθεται από έναν ισχυρό πεντάπλευρο χειρωματικό περίγολο και 2 αμυντικούς πύργους 3 ορόφων. Μεγάλο τμήμα του νοικοκυριού σώζεται ακόμη και σήμερα, είναι ένα από τα καλύτερα διατηρημένα μετόχια, εξαιτίας παλαιότερων εργασιών συντηρήσεως και στερεώσεως υπό την επίβλεψη του κ. Παζαρά, ο οποίος επίσης θα μας παραθέσει στη συνέχεια περισσότερα στοιχεία για το μετόχι των Κριτζιανών. Έκτοτε και στην κατηγορία των νεωτέρων μνημείων συγκαταλέγονται 3 ιεροί ναοί του Δήμου μας, με παλαιότερο των Νότων Ταξιαρχών στην Κερασιά. Πρόκειται για μια ξυλόστιγη βασιλική μεταβυζαντινού τύπου και χρονολογείται από το 1818. Επιπλέον, οι ναοί του Αγίου Γεωργίου του 1835 και κοιμήσεως της Θεοτόκου του 1865 στην Επανομή, οι οποίοι και αποκαταστάθηκαν πρόσφατα στην αρχική τους μορφή, αποτελώντας αληθινά κοσμήματα για την περιοχή. Ο ναός του Αγίου Γεωργίου, μάλιστα, έχει χτιστεί στη θέση προγενέστερου ναού του 1724. Χτίσματα του 19ου αιώνα αποτελούν και ο φάρος του Αγγελοφορείου, αλλά και το μεγάλο οχυρό, αμφότερα χτισμένα στο ύψωμα του Μεγάλου Εμβόλου. Για αυτά τα μνημεία θα μας μιλήσει εκτενέστερα η κυρία Δελιγιάννη Όλγα. Τέλος, θα ήταν μεγάλη παράληψη ή έστω και μια μικρή αναφορά στις παραδοσιακές οικίες του 19ου και των αρχών του 20ου αιώνα, που ακόμη σώζονται σε όλες τις ενότητες του Δήμου, αλλά δυστυχώς γινόμαστε καθημερινά μάρτυρες της φθοράς και τελικής κατάρρευσης ή κατεδάφισής τους. Κάπου εδώ τελειώνει η σύντομη και επιγραμματική περιήγησή μας στη μακρά ιστορία του Δήμου μας. Να επισημάνουμε ότι στο βίντεο που παρουσιάστηκε εμφανίζονται μόνο οι αρχαίες θέσεις που έχουν ήδη ανασκαφεί ή γνωρίζουμε με βεβαιότητα την τοποθέτησή τους στο χάρτη. Για τα μοντέλα που παρουσιάσαμε από το Google Earth, οφείλουμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στον κύριο Μάνο Παπα-Νικολάου για την ανιδιοτελή του προσφορά, η οποία δεν σταματά εδώ, καθώς εξαιτίας του υπάρχουν πλέον στο Google Earth μακέτες σχεδόν όλων των αρχαιολογικών χώρων του Δήμου Θερμαϊκού και όχι μόνο. Ωστόσο, η αποκάλυψη μελέτη και στη συνέχεια ανάδειξη του αρχαιολογικού πλούτου, που δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι κρύβουν στα σπλάχνα τους όλες οι δημοτικές μας ενότητες, έχει να διαλύσει πολύ δρόμο ακόμη, εφού η ενασχόληση με αυτήν δεν ήταν ως τώρα συστηματική, παρά τον πλούτο και την ποιότητα των σωζόμενων μνημείων. Κάποια από αυτά το μόνο που χρειάζονται είναι προστασία, φροντίδα, ίσως και κάποια ανάδειξη. Στόχος μας είναι πάντα η αρχαία Κρουσίδα να αναδειχθεί από την αρχή της λύθης και να μας υποδείξει τα βήματά μας για το μέλλον.
Πραγματικά πιστεύουμε ότι αξίζει τον κόπο, παρά τις δυσχερείς συνθήκες που επικρατούν στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια, να επιδιώξουμε και να επιμείνουμε σε αυτό το στόχο και αξίζουν πραγματικά συγχαρητήρια στη Δημοτική μας Αρχή που ανέλαβε ήδη δράση για ένα τόσο σημαντικό ζήτημα. Ειδική μνήμα οφείλουμε βέβαια και σε όσους συνδημότες μας έχουν όλα τα προηγούμενα χρόνια ανασχοληθεί χωρίς ίδιον όφελος με την καταγραφή και την ανάδειξη της ιστορίας και του πολιτισμού μας. Φυσικά αναφέρομαι στους πολιτιστικούς συλλόγους, αλλά και στην ιδιωτική πρωτοβουλία. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι ο κύριος Γεωργασιλείου Βαγγέλης με το Μουσείο Ίνου που λειτουργεί στο κτήμα του, ο κύριος Ερηνέλης Χρήστος με το Μουσείο Φωτοϊστορίας Λαογραφίας που στεγάζεται στην οικία του στη Μηχανιώνα και συγκεντρώνει τα τελευταία χρόνια το ενδιαφέρον πολλών σχολείων αλλά και μεμονωμένων επισκεπτών. Οι κύριοι Τάκης Παπαχρήστος στην Επανομή αλλά και ο κύριος Αμανατίδης Χάρης στο Μεσημέρι που έχουν ασχοληθεί επίμονα και συστηματικά με την ιστορία και λαογραφία της ιδιαίτερης πατρίδας τους, εκδίδοντας σχετικά συγγράμματα με προσωπικό κόπο και κόστος. Η προσφορά τους είναι πραγματικά ανεκτήμητη. Όμως όλα αυτά στην πραγματικότητα δεν φτάνουν. Για να διασώσουμε την ιστορία μας και να σώσουμε τα μνημεία μας, πρέπει να τα αγαπούμε και να τα νοιαζόμαστε όλοι. Αυτό σημαίνει να τα γνωρίσουμε όλοι. Ευχαριστώ.